Πότε σε νοροπός. Ναι, ο Γιάννης είναι ένας θραλοπίδος που το μαστουρωμένος πίδικος. Δείξε και την πάτσα, Γιάννη. Να τους. Δεν χρειάζεται να δείξεις. Γεια σου που κάνεις το... Τη μύτη σου δείχνω ρε. Τη μύτη σου δείχνω. Η μύτη μου είναι φτιαγμένη για να φτιάνει νόβα. Η μύτη σου είναι extra large ρε. Δεν χωράει στην κάμερα. Είναι για να φτιάνει νόβα. Στην κάμερα δεν χωράει. Στον άλλο πιάνουν τα αυτιές είναι να φτιάνει η μύτη ρε. Κοίτα εδώ το pro play. Λοιπόν πάμε γρήγορα να μην το χάσουμε. Μαστουρωμένη. Εσύ κάτι μου χρωστάς από πριν, εντάξει. Τώρα τι βλέπετε. Τώρα και πάλι. Δεν θα πει. Κι όμως δεν μπαίνει μισό εκατοστό. Άχρηστα. Δεν είμαι τυχερός σήμερα. Το βλέπετε, κοιτάξτε την απόσταση. Σαν το πουλί του Μάρκου. Σαν του Γιάννη. Αυτό δεν το δει κανείς. Σαν αυτό. Μπήκε τελικά ρε. Πού είναι. Μπλόκαρ. Έμεινε ρε. Μπορεί να ξέρετε ρε. Είναι κανένα άκρη. Κανένα άκρη. Έλα τράβα. Φέρε. Παίρνει τη μάτια. Εδώ είχε. Τρέμναλε Κώστας. Από εδώ πέρα Αυτός που παρενοχλεί μικρά κοριτσάκια στον δρόμο. Γιατί εσύ τι κάνεις. Κοριτσάκια της πρώτης. Άλλο εγώ. Τι είσαι εσύ. Λοιπόν, είχαμε double σοβαρά. Θα παίρνω φάουλ. Συνέχεια. Για μια ζωή θα παίρνω φάουλ. Μαλάκα το κρατάς Μέχρι να ανάποδα. πεθάνει ο Τζότζος θα παίρνω φάουλ. Ρε μαλάκα το κρατάς ανάποδα. Το ξέρω. Από εδώ πέρα το κρατάμε ηλίθιες του κανόβλαχες. Κοίτα τον ηλίθιο κράτη την κάμερα ανάποδα η μαλάκι. Θα πρέπει να το γυρίσουν έτσι στην οθόνη για να δουν ρε μαλάκα. Βλέπεις το του μαλάκα και θα γυρίσω. Δεν πειράζει. Προς τα παρόν. Έλα εδώ να σε δίνω. Βλέπετε τη σκιά της μπάλας. Τη σημαντίζει. Και θα έχουν σπάσει τα λεφτά με το φαγησί. Περίμενε. Αυτό θέλει. Κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε. Απέκτησε και παρέα. Μην το σταματάτε. Είναι καιρός. Στο διαρρεύσεις εγώ τώρα. Κάτσε. Είναι ο Τρίφωνας. Τρίφωνα. Θα το κάνω εγώ σου. Τουλάχιστον τη χτύπησες. Είναι Ρε καλό. μαλάκα. Δεν σου στόνισα εμένα. Κάτω σαν το μάθω. Φιλιά από εδώ, ναι, λείπει. Αυτό. Έλα, έτοιμο το έχω. Τελείωσε. Προσκυνάω. Θα παίξεις σε Τζότζο. Και εσύ ρε πούστη, γιατί τη χτύπησες. Περίμενα να τις βάλουμε. Πού τι πας ρε βλάκας. Αφού. Θα παίξουν γκολ. Εντάξει, σοβαρά. Όλοι αφήστε τις στέκες τώρα. Όχι, εγώ δεν έφυγα. Αυτό μου δεν κάνουμε στην Μαλάκες. Τι ο Τζότζος μαζί να παίζει. Μαλάκες έχουμε μαλάκες λίγο πολύ, μου φαίνεται. Λοιπόν. Ή έχουμε περάσει τώρα τις μία It's ώρες. time for the pro plays. Πάμε μαλάκες. Πού είναι, δεν τους βλέπω. Παίζει να το έχουμε Κάπου περάσει την ώρα. ήτανε και τις έχασε. Τι ώρα είναι ρε. Και τέταρτο. 7. Όχι, δεν σου. Και τι ώρα έχει. 7 και 4. 6 και 4. 6 και 4. Ναι, 7 και 4 ρε ηλίθιε. Εσύ ηλίθιος. Ωραία. Ήρθες Κάποιος 6 παρά μαλάκας. στο σπίτι μου. Κάποιος μαλάκας θα πάει. Εδώ ήμασταν μετά από μισή ώρα. Γιώργο, 13 τι ώρα. είπες μαλάκας, οπότε πρέπει. Εγώ παίζω. Οπότε έχει τελειώσει η ώρα και Κώστα, θα να μας μιλήσεις. Κώστα, αφού έχεις και WhatsApp πήγαινε κατάλαβα. Δεν έχω κάτσε. Στο αρχίδι μου πήγαινε χάρτη. Χωρίς πλάκα. Να πάει κάποιος να πληρώσει. Έχουμε πληρώσει. Άλλη μια ώρα δεν θα βάλουμε. Όχι, Γιατί. έτσι. Άντε να τελειώνουμε ρε Τζότζο, παίξε. Τι να τελειώσουμε. Τι, τώρα τελειώσατε ρε βλάκας. Δεν πάει. Δεν πάει μαλάκα, αφού και τέταρτο θα με εδώ πέρα.